η αποστολή της ομάδας μας για τον αγώνα με τη Δυναμό Ζάγκρεπ, τερματοφύλακες, με το νούμερο 1, Τσίτσαν Στάκοβιτς. Με το νούμερο 30, Γιώργος Αθανασιάδης. Με το νούμερο 39, Παναγιώτης Κίνης. Αμυντική, με το νούμερο 2, Άρολ Μουκουτί. Με το νούμερο 3, Μίλαν Μουχαμαντί. Με το νούμερο 12, Λάζαρος Ρώτα. Με το νούμερο 21, Ντομαγκόη Βίντα. Με το νούμερο 24, Γεράσιμος Μίτοβλου. Με το νούμερο 28, Εσχάν Ζατισαφή. Με το νούμερο 29, Τζιμπρίλ Σιτιπέ. Μέση, με το νούμερο 4, Ντάμιαν Σιμάνσκι. Με το νούμερο 6, Γιάνς Γιόνσον. Με το νούμερο 13, Όρμπελιν Πινέδα. Με το νούμερο 20, Πέτρος Μάνταλος. Με το νούμερο 25, Κώστας Γαλανόπουλος. Επιθετική, με το νούμερο 5, Νόρντινα Μιραμπάτ. Με το νούμερο 7, Λιβάη Γκαρσία. Με το νούμερο 9, τον Φαν Βέρτ. Με το νούμερο 10, Στίβεν Τσούπερ. Με το νούμερο 11, Σέρχιο Αραούχο. Με το νούμερο 19, Νίκλας Ελίασον. Με το νούμερο 53, Θεοδόσης Μαχιέρας. Με το νούμερο 70, Ροδόλφο Πισάρο. Προπονητής: Ματίας Αλμέιδα. Το παιχνίδι θα διεξαχθεί την 3η 15 Αυγούστου, στις 9.